Παρότι ο ανθρώπινος νους είναι πεπερασμένος, ο κόσμος που μας περιβάλλει προσφέρει άπειρες δυνατότητες και σκοπός της ζωής είναι ακριβώς να συλλάβουμε όσο πληρέστερα μπορούμε αυτή την απειρία πιθανότητων. Τι λες ρε φίλε, εσύ είσαι διάνοια, μεγαλοφυΐα. Ποιος είναι διάνοια ρε μαλάκα, διάνοια είσαι και φαίνεσαι. Ψεύδεις αγόρα μαλάκα. Μεγαλοφυΐα ξεκολόμουνο είσαι και φαίνεσαι. Παλιάρχιδη. Άντε μαλάκα. Ha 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 ha.